Γεια σας, είμαι ο Βασίλης Σαράφης, είμαι ειδικός υποβοηθούμενος αναπαραγωγής και σήμερα θα μιλήσουμε για την εξωσωματική σε φυσικό κύκλο. Μια μέθοδο που ενδιαφέρει πολλές γυναίκες που αναζητούν λύσεις στην υπογονιμότητά τους. Σε αντίθεση με την κλασική εξωσωματική γονιμοποίηση, όπου χρησιμοποιούμε φάρμακα για τη διέγερση των οθικών και τη λήψη πολλών οαρίων, η εξωσωματική γονιμοποίηση σε φυσικό κύκλο συλλέγει το ένα φυσικά οριμάζον οάριο στον κύκλο της γυναίκας. Ένα από τα θετικά της εξωσωματικής σε φυσικό κύκλο είναι ότι δεν απαιτείται η χρήση ορμονών, άρα είναι λιγότερο επεμβατική για τη γυναίκα που υπόκειται στη διαδικασία αυτή. Επίσης, το κόστος είναι χαμηλότερο εξαιτίας της μη χρήσης ορμονών. Ωστόσο, η διαδικασία της εξωσωματικής σε φυσικό κύκλο συλλέγει ένα μόνο οάριο, οπότε τα ποσοστά επιτυχίας ανακύκλο θεραπείας είναι μικρότερα σε σχέση με την κλασική εξωσωματική γονιμοποίηση. Στην περίπτωση αυτή, θα χρειαστεί να επαναληφθεί η διαδικασία με λήψη νέου οαρίου από τον επόμενο φυσικό κύκλο της γυναίκας. Όσο αυξάνεται η ηλικία της γυναίκας, η διαφορά αυτή στα ποσοστά επιτυχίας φαίνεται να μειώνεται. Οπότε, σε γυναίκες προχωρημένης αναπαραγωγικής ηλικίας, φαίνεται ότι η εξωσωματική σε φυσικό κύκλο ή τροποποιημένο φυσικό κύκλο να είναι η ιδανικότερη επιλογή. Ο τροποποιημένος φυσικός κύκλος εξωσωματικής γονιμοποίησης είναι μια παραλλαγή του φυσικού κύκλου εξωσωματικής, όπου χρησιμοποιούνται πολύ χαμηλές δόσεις φαρμάκων για να υποστηριχθεί η ανάπτυξη του φυσικά παραγόμενου οαρίου. Ο στόχος είναι να αυξήσουμε τις πιθανότητες συλλογής ενός όριμου οαρίου, μειώνοντας τις πιθανότητες πρόωρης ορυξίας. Δεν είναι μια νέα μέθοδος. Τα πρώτα χρόνια της εξωσωματικής, που δεν υπήρχαν φάρμακα, όλοι οι κύκλοι εξωσωματικής πραγματοποιούνταν στο φυσικό κύκλο της γυναίκας. Αργότερα εστίασε η επιστήμη περισσότερο σε μεθόδους που χρησιμοποιούσαν φάρμακα για την παραγωγή πολλών οαρίων για να καλυφθούν ανεπάρκειες στις μεθόδους καλλιέργειας των εμβρίων. Τα τελευταία χρόνια έχει αποκτήσει μεγαλύτερο ενδιαφέρον λόγω της εξέλιξης τεχνολογίας στο εργαστήριο, όπου οι συνθήκες γονιμοποίησης και καλλιέργειας των οαρίων έχουν τελειοποιηθεί και πρακτικά έχουν μηδενιστεί οι απώλειες για τεχνικούς λόγους. Κάθε γυναίκα είναι μοναδική και η επιλογή της κατάλληλης μεθόδου εξωσωματικής γονιμοποίησης είναι μια προσωπική απόφαση που πρέπει να γίνεται με την καθοδήγηση ενός ειδικού. Στη Fertilia έχουμε την τεχνογνωσία να σας βοηθήσουμε να επιλέξετε τη μέθοδο που θα έχει τις μεγαλύτερες πιθανότητες επιτυχίας για εσάς.